Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα πράσινο φύλλο, ο φιλαράκος. Ζούσε στο δάσος πάνω σε ένα δέντρο και είχε φίλο έναν σκίουρο. Ο σκίουρος είχε ένα ποδήλατο και πήγαινε βόλτες με το φιλαράκο μέσα στο καταπράσινο δάσος. Όταν βγήκε ο ήλιος, ο φιλαράκος πήγε να μαζέψει ξυλαράκια. Ξαφνικά πετάχτηκε μπροστά του μια αρκούδα. Η αρκούδα ήθελε να γνωρίσει το φιλαράκο για να παίξουν κρυφτό πίσω από τα δέντρα. Ο φιλαράκος φοβήθηκε και άρχισε να τρέχει για να φτάσει στο αυτοκίνητό του που ήταν φτιαγμένο από πευκοβελώνες. Όμως η αρκούδα τον πρόλαβε και του έδωσε ένα λαχταριστό παγωτό με μέλι. Ο φιλαράκος το έφαγε και έγινε φίλος με την αρκούδα. Αποχαιρέτησε την καινούργια του φίλη και ξεκίνησε να φύγει. Από μακριά είδε ξυλοκόπους που έκοβαν το δέντρο του δάσους. Έφτασε στο δέντρο του, ανέβηκε γρήγορα και κρεμάστηκε από ένα κλαδί. Οι ξυλοκόποι πλησιάζουν στο δικό του δέντρο. Κάτι έπρεπε να κάνει. Φωνάζει γρήγορα τον παπαγάλο, του δένει ένα σημείωμα στο πόδι και του λέει να πετάξει και να το πάει στην αρκούδα. Το σημείωμα έλεγε: «Βοήθεια! Είμαι περικυκλωμένος από ξυλοκόπους στο δέντρο μου. Νιώθω πως είμαι σε κλουβί. Έλα να τους τρομάξεις!» Ο παπαγάλος πέταξε στο σπηλιό της αρκούδας, της έδωσε το σημείωμα και της είπε: «Πήγαινε γρήγορα να σώσει το φιλαράκο». Η αρκούδα έτρεχε για να προλάβει, γεμάτη αγωνία. Όμως στο δρόμο άρχισε να πέφτει δυνατή βροχή. Σταμάτησε για λίγο, έβγαλε από την ψαροκοκάλινη τσάντα της μια κόκκινη ομπρέλα και συνέχισε να τρέχει με δυσκολία, παραπατώντας μέσα στις λακκούβες που ήταν γεμάτες λάσπη. Όταν έφτασε, είδε κομμένο το δέντρο του φιλαράκου και στεναχωρήθηκε πολύ. Ο φιλαράκος έκλαιγε αγκαλιά με το σκίουρο. «Γιατί άργησες τόσο πολύ?» ρώτησε την αρκούδα. «Με δυσκόλεψαν οι λάσπες από τη βροχή», απάντησε λυπημένη η αρκούδα. «Κι εγώ τι να κάνω τώρα που έχασα το σπίτι μου?» είπε ο φιλαράκος. Ένας ποντικός που περνούσε τον άκουσε και του είπε: «Μπορείς να πας στη δεντροχώρα να πάρεις ένα σπόρο, να τον φυτέψεις και να φτιάξεις στο νέο δεντράκι που θα φυτρώσει το σπιτάκι σου». «Ωραία ιδέα, ποντικέ! Θα έρθεις και εσύ μαζί μας?» ρώτησε ο φιλαράκος. «Εντάξει, θα έρθω μαζί σας για να σας δείξω τον δρόμο», είπε ο ποντικός. Την άλλη μέρα, πρωί-πρωί,
χτύπησε το ξυπνητήρι. Ντριν, ντραν, ντρουν, ο φιλαράκος, ο σκύρος, ο παπαγάλος, η αρκούδα και ο ποντικός ετοιμάζονται για το ταξίδι στη δεντροχώρα. Ο παπαγάλος πήρε μαζί του ένα πακετάκι καφέ παπαγάλο σλουμίδι, ο σκύουρος ένα σακουλάκι με κάστανα και βελανίδια, η αρκούδα ένα βάζο με μέλι, ο ποντικός ένα μεγάλο γλυφιτζούρι και ο φιλαράκος το αγαπημένο του βιβλίο με εικόνες από φύλλο δέντρων. Φόρεσε το πράσινο μπουφάν του και ξεκίνησαν. Φιλαράκο, πάρε και την πηξίδα μαζί σου, μπορεί να χαθούμε, είπε ο ποντικός. Η δεντροχώρα είναι στο βορρά. Όλα εντάξει, ποντικέ, την έχω ήδη πάρει, απάντησε ο φιλαράκος. Ξεκίνησαν λοιπόν για το ταξίδι τους στη δεντροχώρα ενθουσιασμένοι. Μόλις νύχτωσε, κοιμήθηκαν όλοι μέσα σε μια σπηλιά. Αργά το βράδυ, μια πονηρή αλεπού μπήκε στη σπηλιά και τους έκλεψε την πηξίδα.